Ό,τι προλάβουμε. Είναι και καλογραφής η... Ναι. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Public Συντάγματος. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μία ξένη συγγραφέα, την Bernadette A. Paris. Τα βιβλία της κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Bell. Σήμερα είμαστε εδώ να μιλήσουμε για το νέο της βιβλίο, το «Φέρε με πίσω» ή αλλιώς το «Bring me back». Το βιβλίο πωλείται στο Ταμείο Πίσω, καθώς και άλλα βιβλία της, και μετά θα μπορέσει να σας υπογράψει και τα αντίτυπα, αν το θέλετε. Για το βιβλίο μαζί της θα μιλήσει ο δημοσιογράφος κύριος Στέφανος Τσιτσόπουλος και θα υπάρχει μία μετάφραση, μια σύντομη περίληψη των όσων λέγονται από τη Διερμηνέα που βρίσκεται δίπλα της. Εάν χρειάζεστε κάποια διευκρινιστική ερώτηση, μετά θα μπορέσουμε να κάνουμε ερωτήσεις. Απλά θα ήθελα για τις ανάγκες της εκδήλωσης να μην διακόπτουμε τη ροή. Πριν σας αφήσω στα ωραία χέρια της κυρίας Πάρης, λίγα λόγια από τον κύριο Χάρη Νικολακάκη, υπεύθυνος εκδόσεων των εκδόσεων Bell. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε την Bernadette, γνωστή ως B.A. Paris, στην Ελλάδα για πρώτη φορά, στην Αθήνα. Το «Πίσω από κλειστές πόρτες» ήταν η πρώτη της μεγάλη επιτυχία που εκδόθηκε σε πάνω από 40 χώρες, 2 εκατομμύρια αντίτυπα, η κατάρρευση, δεύτερο βιβλίο της, επίσης μεγάλη επιτυχία, και πριν από 2 περίπου εβδομάδες εκδόθηκε το «Φέρε με πίσω», το τρίτο της ψυχολογικό θρίλερ. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είσαι εδώ, Bernadette. Εγώ θα σας αφήσω με αυτό εδώ, το οποίο η Bernadette θα υπογράψει τα δικά σας αντίτυπα στο τέλος της εκδήλωσης, αλλά αυτό θα το υπογράψετε εσείς για να το πάρει μαζί της στην Αγγλία. Εγώ θα το αφήσω από εκεί και μπορείτε να τις γράψετε ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε εδώ. Τα αφήνουμε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Στέφανο Τσιτσόπουλο που θα κάνει τη συζήτηση με την Bernadette και την Έλενα που θα κάνει από το L Translations που θα κάνει την διερμηνία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. So, welcome to Athens. Welcome to Athens. Thank you very much. I'm delighted It's to be here. a pleasure and a honor to talk and say a few things about your book, and then we can discuss it all together. Ποιοι από εσάς έχουν διαβάσει το «Φέρε με πίσω» ή... Thank you everyone. Thank you. Και πόσοι από εσάς έχετε διαβάσει κάποια προηγούμενα βιβλία και ήρθατε για να ακούσετε για το «Φέρε με πίσω»? This is wonderful. Άρα είναι ένα εξοικειωμένο κατά κάποιο τρόπο κοινό, το μεγαλύτερο κομμάτι από εσάς που είστε εδώ. Ευχαριστούμε που διαλέξατε τα public για να περάσετε αυτό το απόγευμα. Μιλήσαμε πριν από λίγο με την Bernadette, παρότι της είχα στείλει κάποιες ερωτήσεις και σήμερα στην Athens Voice, στην εφημερίδα μου, ανεβάσαμε και μια συνέντευξή της. Λοιπόν, μερικά λόγια για το «Φέρε με πίσω», αν και από ό,τι κατάλαβα η μισή και περισσότερο δεν χρειάζεστε συστάσεις, αλλά για τους άλλους μισούς έχουμε το Φιν και την Λέιλα. Έχουμε ένα ζευγάρι το οποίο ξαφνικά χωρίζει. Χωρίζει γιατί η Λέιλα εξαφανίζεται. 12 χρόνια μετά, και ενώ ο Φιν έχει φτιάξει την ζωή του, και όχι με ένα οποιοδήποτε πρόσωπο, αλλά με την αδελφή της Λέιλα, τα σημάδια λένε πως κάποιος ή προφανώς κάνει πλάκα στο Φιν και παίζει με το βαθύ του πόνο, ή πιθανότατα η ίδια η Λέιλα να έχει επιστρέψει. Τι πραγματικά συμβαίνει? Έτσι ξεκινάει το «Φέρε με πίσω» της Bernadette, ένα ψυχολογικό θρίλερ, παρότι σε λίγο η ίδια θα διευκρινίσει πώς δεν βολεύεται τόσο πολύ με την κατηγορία, με την ταμπελοποίηση ψυχεδελικό θρίλερ, όσο με το ψυχεδελικό δράμα. Θα μας τα πει αυτά στη συνέχεια. Μια ιστορία η οποία κεφάλαιο εξελίσσεται σαν σταγόνα που στάζει από ένα λούκι που χάλασε.
δεν μπορεί ο αναγνώστης μέχρι και το τέλος να καταλάβει ότι είναι ένας τεράστιος ποταμός που έχει ξεχυλήσει και παρασέρνει τα πάντα στο διάβα και ότι αυτό που στάζει από το Λούκι δεν είναι μια χαλασμένη υδροροή, αλλά μια τρομακτική ιστορία, ένας πνιγμός σε πολλά επίπεδα. Περισσότερα βέβαια κατά τη διάρκεια της συζήτησης κρατάμε επομένως σε ανεξικείο ότι ο Φιν, η Λέιλα, το ζευγάρι που δεν είναι πια ζευγάρι, το τρίτο πρόσωπο που είναι η Έλεν, η αδερφή της Λέιλα, και έτσι μπήκαμε στον κόσμο του «Φέρε με πίσω». So, in a fantasy-reality blending, how much is fantasy and how much is reality when it comes to your characters? So mostly it's fantasy. Sometimes I borrow things from people I know. Somebody might tell me a story about something that's happened to them, and I think, well, maybe I could use that in a book. But I always ask them first, of course. But yes, it's just my head. All my characters live in my head, and it's just my imagination, really. Just your imagination. Χρειαζόμαστε μετάφραση. Η ερώτηση λοιπόν είναι τελικά πόσα από τα στοιχεία μέσα στα βιβλία της Μπέι Πάρις είναι φαντασία και πόσα είναι πελμένα από την ίδια τη ζωή. Η απάντηση είναι ότι ναι, σίγουρα είναι το περισσότερο φαντασία. Βέβαια γνωρίζω κόσμο από τον οποίο μοιράζομαι πολλά πράγματα. Οι ιστορίες όμως που μπορεί να χρησιμοποιήσω στα βιβλία μου, πρώτα ρωτάω πριν χρησιμοποιήσω μια αληθινή ιστορία και άρα τελικά το περισσότερο είναι από το κεφάλι μου. Τα βγάζω όλα από το κεφάλι μου. And I suppose that you ask for a permission if you use some stories that other people told you or some expressions that other people told you that happened. Huh? Yes. Under permission. Everything is under permission. Everything has to be permission, really. But actually, I haven't really used that much yet. But in the breakdown, for example, a friend had told me about her mother who couldn't remember how to use the microwave and the dishwasher, and I thought that was a great story to put into the breakdown. So I asked her, and she said her mother would be delighted if she could remember that it was in the book. Η ερώτηση ήταν τελικά, άρα όταν χρησιμοποιήσεις στοιχεία από την πραγματική ζωή, τη ζητάς όμως πάντα την άδεια, έτσι δεν είναι? Ναι, λέει η Μπερναντέτ, για παράδειγμα, βέβαια δεν το έχω κάνει πάρα πολύ. Στο breakdown που το έκανα λίγο, ουσιαστικά έχω μια φίλη που η μητέρα της ξεχνάει πράγματα και έχει ξεχάσει πώς να χρησιμοποιεί το πλυντήριο πιάτων, πώς να χρησιμοποιεί τα μικροκύματα και εκεί τη ρώτησε πραγματικά. Βέβαια, το έβαλα λοιπόν τελικά μέσα στο βιβλίο. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω καν αν θα το θυμάται και η ίδια ότι μου το είπε αυτό, να το βάλω μέσα στο βιβλίο. So can you introduce us the main characters of your new book, Finn and Layla, first? Yes, I don't know how they came to me, actually, Finn and Layla. It's very... usually I start with a situation. So for this book, I was actually the opening chapter when Finn is driving back through France with Layla. I was doing that, and we stopped at one of these service stations, and my husband went off to the toilet, and I thought, if he came back and I wasn't there, what would happen? And that gave me a great idea for a start of a story. And then I just built up the characters of Finn and Layla. Finn, I wanted to write a book about a man who was a victim. Victim is a big word, but because for Behind Closed Doors and The Breakdown, both my characters, my main characters have been women, I wanted a man to go through something a bit traumatic as well. So that's why I created the character of Finn. And what about Layla? Sorry, do you want to... Okay. Λοιπόν, η ερώτηση αφορούσε λοιπόν τελικά πώς ήρθαν στο μυαλό της συγγραφέως ο Φιν και η Λέιλα, που είναι οι δύο βασικοί χαρακτήρες. Πες μας μερικά πράγματα. Η απάντηση είναι ότι συνήθως τα βιβλία μου τα ξεκινώ όχι από τους χαρακτήρες, αλλά από μια κατάσταση, από ένα γεγονός. Το συγκεκριμένο γεγονός, που είναι το άνοιγμα του βιβλίου, που οι δύο χαρακτήρες ουσιαστικά διασχίζουν τη Γαλλία, επιστρέφοντας από τις διακοπές τους, ουσιαστικά είναι κάτι που συνέβη σε μένα. Εγώ ήμουν με τον άντρα μου μέσα στο αυτοκίνητο και διασχίζαμε τη Γαλλία. Και κάποια στιγμή σταματάμε σε ένα βενζινάδικο, όπως περιγράφεται και για τους δύο χαρακτήρες, και πάει ο άντρας μου τουαλέτα. Και εκεί σκέφτομαι, και τι θα γινόταν αν έβγαινα την τουαλέτα και εγώ έλειπα. Και κάπως έτσι μου ήρθε η ιστορία. Και ήθελα μετά να τον χτίσω αυτόν τον χαρακτήρα, τον Φιν, και να μιλήσω για έναν άνδρα θύμα ουσιαστικά. Θύμα είναι βαριά η κουβέντα, αλλά επειδή στο πρώτο και δεύτερο βιβλίο μου μιλούσα για γυναίκες θύματα, νόμιζα ότι θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δείξω έναν άνδρα ο οποίος περνάει κάτι τραυματικό. And what about Layla? So Layla came to me because my husband is Scottish, and we had just visited the Scottish Islands, and I just thought it'd be great if she came from the Scottish Islands, if she was very young. I wanted her to be a young girl because it suited my story for her to be very young at the time.
And I wanted somebody that was quite naive, that had never been to London before, so would fall under the spell of this man. And that's why I created Layla. It was from my holiday, really. Και η ερώτηση σχετικά για το πώς χτίστηκε ο χαρακτήρας της Λέιλα. Η ιδέα και πάλι λοιπόν είναι από ο άντρας μου είναι από τη Σκωτία, οπότε την έβαλα ότι και εκείνη έχει καταγωγή από τις σκοτσέζικες νήσους και ουσιαστικά, συγγνώμη, ναι, ο άντρας ήταν ο δικός μου άντρας ήταν από τις σκοτσέζες νήσους, ήθελα και η Λέιλα να κάνει το ίδιο, επίσης ήθελα να είναι πολύ νεαρή, ούτως ώστε όταν φτάνει στο Λονδίνο να μην έχει ξαναεπισκεφτεί το Λονδίνο, να για αυτήν κάτι εισαγνευτικό και υπό αυτή την έννοια να πέσει και στη γοητεία αυτού του άντρα που γνωρίζει εκεί. Εκεί λοιπόν στο Λονδίνο, τη μεγάλη πόλη, κάπως σαν φυγάς Λέιλα, συναντά τον Φιν, ο οποίος έχει μια σχετικά πολύπλοκη ζωή. Μαθαίνουμε για το παρελθόν του όχι από το ξεκίνημα, αλλά κάπου στη συνέχεια. Είναι ένας επιτυχημένος που ασχολείται με το χρηματιστήριο, τζογάρει με διάφορες μετοχές. Αυτή είναι ένα κορίτσι που έφυγε από την επαρχία, από τα νησιά, αναζητώντας την τύχη της. Εκεί ξεκινάει η ερωτική του σχέση. Μέχρι που είπαμε η Λέιλα εξαφανίζεται. Τότε μπαίνει στη ζωή του Φιν το τρίτο πρόσωπο, κομβικό, ως προς τη σημασία του, η Ελένη, η αδελφή της Λέιλα. Ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά νομίζω ότι είναι μια ιστορία που κατά το παρελθόν έχει συμβεί. Ήμουν τις προάλλες με έναν πολύ γνωστό Έλληνα καλλιτέχνη, ο οποίος, χωρίς να ξέρει ότι μιλάω με την Μπερναντέτ σήμερα, και μου έλεγε τι λέει το βιβλίο και του λέω είναι η ιστορία αυτού του τύπου που χάνει τη γυναίκα του και παντεύει την αδερφή. Μου λέει το ίδιο μου συνέβη και εμένα, δεν θα πω το όνομά του. Λοιπόν, so Layla is coming from a non-urban place and she's dreaming of London, actually because I think she wants to escape from the small town, the small place, and because she wants to run away from her father. That's right, exactly. So we talk about a victim. Layla is a victim. Mm-hmm. Yes, she's definitely a victim. But I don't think we know that at first. We only know that later on, that she's a victim. But I suppose to a great extent all my characters are victims in this book. You know. And Finn is a victim too, as you said. Yes, but he is. Also he's a very violent guy. He has a violent past. Yes, I didn't feel he was a very violent person, and this has shocked me because I didn't feel, yes, he did lose his temper with his father, but I think a lot of adolescent boys or young men would. Yes, so there was only those two incidents really, but he does have a temper, true, which he keeps calm if he can. But I had to give him some kind of characteristics. He couldn't just be the good guy. It wouldn't have worked for my story. And I think we all have a little bit of violence maybe in us that we keep under control to a certain extent or another. And so that is relatable for the reader. And also, and Ellen is a victim too. I mean, all the time she thinks, does he love me? Yes, of course. Well, it must be very hard actually if your husband or husband-to-be has been with your sister before, has been in love with your sister. You must always wonder if you're good enough. So it's very hard to talk about my book without giving too much away. Yeah, so we talk about three victims, so, in a way. Yes, exactly. Λοιπόν, η ερώτηση αφορά λοιπόν τη Λέιλα, η οποία είναι ένα κορίτσι από την επαρχία, από τα προάστια ουσιαστικά του Λονδίνου, η οποία φεύγει και πάει προς το Λονδίνο για να ξεφύγει από τον πατέρα της. Έτσι δεν είναι? Άρα, η ερώτηση είναι κατά κάποιο τρόπο ένα θύμα? Ναι, απαντάει η συγγραφέας, αλλά αυτό δεν το καθορίζουμε από την αρχή. Δεν είναι απαραίτητα ένα μεγάλο θύμα η Λέιλα από την αρχή. Και όσο για το Φιν, ερώτηση, είναι και αυτός θύμα, αλλά παράλληλα είναι και βίος? Ναι, απάντηση. Είχε κατά την εφηβεία του δύο περιστατικά, είχε ένα βίο περιστατικό με τον πατέρα του, που αυτό είναι κάτι που το κατανοούμε. Όλοι μας έχουμε μέσα βία. Ο Φιν έχει λοιπόν αυτά τα βία χαρακτηριστικά τα οποία προσπαθεί να συγκρατήσει, να κρατήσει υπό έλεγχο. Και το γεγονός ότι όλοι έχουμε μέσα μας τέτοια χαρακτηριστικά βοηθά στον κάθε αναγνώστη να σχετιστεί με τους χαρακτήρες. Ερώτηση. Άραγε και η Έλεν είναι και αυτή ένα θύμα? Γιατί κατά κάποιο τρόπο αναρωτιέται συνεχώς αν την αγαπάει ο ραβωνιαστικό της, ο οποίος βρίσκεται στη δύσκολη κατάσταση ότι ήταν πριν με την αδερφή της. Ναι, απαντάει λοιπόν η συγγραφέας ότι και η Έλεν είναι κατά κάποιο τρόπο θύμα. Έχω 3 θύματα στο βιβλίο μου. Βεβαίως δεν μπορώ να πω περισσότερα, χωρίς ουσιαστικά να μπω σε spoiler. Πάντα ελοχεύει ο κίνδυνος του spoiler με αυτό το βιβλίο, αλλά κρατήστε αυτό που σας είπα και στο ξεκίνημα, ότι εκεί που νομίζεις φτάνοντας προς το τέλος ότι καταλαβαίνεις τι γίνεται, κυριολεκτικά μέχρι και την τελευταία σελίδα η ανατροπή Καραδοκή. Όσοι το διαβάσετε, νομίζω ότι καταλαβαίνετε.
τι ακριβώς λέω. So all the time I was reading your book, I was thinking of Alfred Hitchcock, and I asked you in the interview what was your main influence, and you talked about Agatha Christie, and actually Special Summer that you read all her books. So am I right or wrong when I'm thinking of Hitchcock? Well, I mean, I really admire Hitchcock, so for me to be told that I write like Hitchcock or that my books are a little bit like his, I just think he's amazing. And he used to terrify me. I mean, any film I've seen, a Hitchcock film, I've been terrified. So, you know, I don't find my books frightening because, well, I know what's going to happen at the end, really. But if everybody else is frightened like I am when I read Hitchcock, that's wonderful. Yeah, it's the kind of mysterious ways in the atmosphere and yes, I think, yes. Maybe, all these closed doors. Yes, and, that's it, and secrets. And yes, yeah. But yes, Agatha Christie was my main influence, I suppose, because I used to love trying to work. I was 12 years old and I read all her books during the summer, and I was always trying to work out who the killer was, who was the murderer, and I couldn't do it. She always used to trick me, so this is what I like to do in my books, try and lead people astray a bit. Ερώτηση σχετικά με το Hitchcock. Σου είπα λοιπόν στη συνέντευξη ότι κατά κάποιο τρόπο μου θύμισαν τα βιβλία σου πάρα πολύ τον Hitchcock. Τελικά σε έχει επηρεάσει? Θυμάμαι βεβαίως ότι μου απάντησες και στη συνέντευξη ότι περισσότερο σε έχει επηρεάσει η Agatha Christie, καθώς μέσα σε ένα καλοκαίρι κατάφερες να διαβάσεις όλα της τα βιβλία. Αυτό είναι αλήθεια? Η απάντηση λοιπόν ήρθε ότι ναι, θαυμάζω πάρα πολύ το Hitchcock και πραγματικά με τιμά το ότι θυμίζουν τα δικά μου βιβλία το Hitchcock. Βέβαια, όταν ο Hitchcock με τρομάζει πάρα πολύ και πάντα τρόμαζα, ωστόσο εγώ ίδια δεν τρομάζω με τα δικά μου βιβλία γιατί ξέρω τι θα συμβεί στο τέλος. Και ναι, λέει στην ερώτηση ότι υπάρχει περισσότερο μυστήριο στα δικά σου βιβλία. Ναι, απαντάει η συγγραφέας, ουσιαστικά θαύμαζα πάρα πολύ την Αγκάθα Κρίστη και στα 12 μου, μέσα σε ένα καλοκαίρι, διάβασα όλα τα βιβλία. Αυτό που μου ενδιέφερε και μου άρεσε περισσότερο είναι ότι μέχρι τελευταία στιγμή δεν ήξερα ποιος είναι ο δολοφόνος. Και αυτό θέλω να κάνω και εγώ με τα δικά μου βιβλία. And you told me before that the meaning psychological thriller does not exactly describes the literature that you're writing, and you used another word, psychological drama, you said. So can you tell me the difference between thriller and drama? Well, for me, a psychological thriller has lots of bodies and blood and murder, I think for me, which was quite why I was surprised that Behind Closed Doors was called a psychological thriller, because for me, there was no real body in it, there was no crime. Well, there was a crime. Yes, there was a crime, a huge crime. But what I mean is there was no kind of, well, there was actually at the end. Very hard, there was actually, because he did die, didn't he? Jack did die. But what I mean is for me, I didn't think it was a thriller. But then I realise now that to call a book a psychological thriller, it's such a broad term now. And I think a lot of books that wouldn't normally be called psychological thrillers are called psychological thrillers because that's what sells. So I do think there's a little bit of marketing in there somewhere that it's a very broad range now. Most books that come out are called psychological thrillers. And when you read them, you think, well, if that was 20 years ago, it wouldn't be a psychological thriller. It would be called something else. And I like to use the term psychological drama. Psychological For drama, my yeah. books. I think they're more psychological dramas. It's more Shakespeare-ish. Μου είχες πει λοιπόν ότι δεν σου αρέσει ο όρος ψυχολογικό θρίλερ και ότι θα προτιμούσες να περιγράφεις το βιβλίο σου ως μια κατηγορία που λέγεται ψυχολογικό δράμα. Θα μπορούσες να μας πεις ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο? Η απάντηση είναι ότι στο μυαλό μου το θρίλερ έχει περισσότερο αίμα, δολοφονίες, έχει έγκλημα. Όχι ότι το δικό μου το βιβλίο, ας πούμε, το πίσω από τις κλειστές πόρτες και τα υπόλοιπα δεν είχαν κάποιο πτώμα ή δεν ήταν έγκλημα. Είχαν. Αλλά πιστεύω ότι τελικά το thriller είναι ένας πολύ ευρύς όρος, ο οποίος χρησιμοποιείται και ίσως κατά κάποιο τρόπο χρησιμοποιείται από το marketing γιατί πουλάει περισσότερο. Και αν πριν από 20 χρόνια τα ίδια βιβλία κυκλοφορούσαν, ουσιαστικά δεν θα τα λέγανε ψυχολογικά thriller. Οπότε εγώ προτιμώ το δράμα. Και υπάρχει και ένα σχόλιο ότι είναι πιο κοντά στο Σέξπιρ αυτό το... Ναι. Θα κάνω άλλο ένα σχόλιο, γιατί μιλάμε πλέον για την αστυνομική, ας πούμε, λογοτεχνία ή το ψυχολογικό θρίλερ που στον παρόντα καιρό είναι ένα από τα πιο ευπόλυτα σε
παγκόσμιο επίπεδο είδη λογοτεχνίας. Αλλά ενώ έχουμε μάθει τα πάντα τα τελευταία χρόνια, και δεν μιλώ μόνο για τη σκανδιναβική σχολή, για το hard-boiled αμερικάνικο, ενώ έχουμε μάθει τα πάντα για τη μαφία, το οργανωμένο έγκλημα, τις διαπλοκές με την πολιτική, το να γράφεις ψυχολογικό δράμα, όπως προσδιορίζεται η γραφή της Μπερναντέτ, είναι ένας old school, θα το αποκαλούσα, τρόπος, με την καλή έννοια, μια επιστροφή δηλαδή όχι μόνο στο who done it, αλλά και το why did it. Αυτός ο παλιός καλός τρόπος δηλαδή, που στην πορεία των τελευταίων χρόνων είδαμε ότι αυτά τα βιβλία τα οποία είναι πολύ ευπόλυτα είναι αυτά που μιλούν για το έγκλημα στην παρούσα φάση. Είτε το οργανωμένο προλαμβάνει, είτε το πολιτικό, το διαπλεκόμενο, η τρομοκρατία. Γι' αυτό και ήταν ένας λόγος που μου άρεσε πάρα πολύ το «Φέρε με πίσω εμένα προσωπικά σαν αναγνώστη». Μου θύμισε όντως την Αγκάθα Κρίστη, το Χίτσκοκ, βιβλία αργόσυρτα δηλαδή, που ποντάρεις στο βλέμμα, ποντάρεις στα σημάδια που κάποιος αφήνει. Δεν ξέρω αν έγινε κατανοητός. Αλλά αυτό το old school είναι στην ουσία μια επιστροφή στην κλασική λογοτεχνία αστυνομική, ψυχολογική του είδους. So, Finn, your male character wants to start over a new life, but his past is coming back and haunts him. Finn thinks that he escaped, but no, the truth is out there, and the past is out there too. Tell me about the past, how the past defines people. How you can't deny your past, even if you think you're past it. Yes, I don't think we can deny our past. I don't think, even if we lie to others about our past or what we did or what happened in our past, we can't lie to ourselves. And we're all a product of our past, really. And it's the way we use those experiences in our past that makes us the person we are today. So we can choose to embrace them, even if they're bad experiences, to do something positive, or a lot of people can't accept their past and they can't come to terms with it, and that too makes them the person they are today. So I don't think we can escape our past. I think it's always in our present. Our past is always in our present, and we usually carry it over to the future as well. Yeah, you can pretend, or you can find a new story to tell to the others. You can present yourself as somebody completely different. And that actually is another subject of one of my books, maybe. But you can pretend you're somebody different, but actually, you're not. To yourself, you know who you are when you look in the mirror. And I think that's very important, that people think they can hide their past, but they can't, not to themselves. Σχετικά με τον βασικό σου χαρακτήρα, τον Φιν, ο οποίος τι κάνει, προσπαθεί να ξεκινήσει μια καινούργια ζωή, ουσιαστικά όμως γυρίζει κάπως στα παλιά. Από ό,τι η αλήθεια είναι όμως τελικά εκεί έξω και το παρελθόν του είναι εκεί έξω. Πες μας λιγάκι πώς εσύ πιστεύεις ότι το παρελθόν ορίζει την ζωή των ανθρώπων και αν τελικά μπορούμε να απαρνηθούμε το παρελθόν μας. Η απάντηση είναι ότι όχι, δεν πιστεύω ότι μπορούμε να απαρνηθούμε το παρελθόν μας. Όλοι είμαστε ένα προϊόν ουσιαστικά του παρελθόντος μας και οι παλιότερες μας εμπειρίες πάντα είναι παρούσες στο τώρα μας. Ουσιαστικά θα μπορέσεις είτε να πάρεις μέσα σου και να δεχτείς αυτό το παρελθόν και να προχωρήσεις με θετικό ή με αρνητικό τρόπο. Αλλά το παρελθόν δεν μπορείς να ξεφύγεις από αυτό, είναι πάντα μαζί σου. Κατά κάποιο τρόπο πιστεύω ότι το παρελθόν μαζί με το παρόν σου προδιαγράφει το μέλλον σου. Κάποιοι άνθρωποι πιστεύουν ότι μπορούν να προσποιηθούν, αλλά τελικά ίσως να προσπαθούν να ξεγελάσουν περισσότερο τον εαυτό τους. Αυτό είναι, by the way, και θέμα για ένα μελλοντικό βιβλίο. Όμως τελικά δεν μπορούν, όταν κοιτάζονται στο βιβλίο, δεν μπορούν να ξεφύγουν από τον εαυτό τους. Πιστεύω λοιπόν ότι δεν μπορούμε να κρυφτούμε από τον ίδιο μας τον εαυτό. Does the fact that you're a best-selling writer, does this fact affect you when you're making the structure of a new story? Do you feel any kind of nostalgia for the old days that I suppose you were writing with very easy and... Yes, the pressure is definitely different. So tell me about the pressure, and how do you define pressure? Pressure from the editor, pressure from... Yes, when I wrote Behind Closed Doors, I didn't know that was going to be published. I was trying to get books published, so I would write a book, it would be refused, I'd write another book, it'd be refused, I'd write another book, and Behind Closed Doors made it. So when I wrote Behind Closed Doors, again, I was writing a book for me that I wasn't sure was going to be published. So I was very lucky it was published, and it was a success, but then I had to write another book. And of course, I was just writing books. I wasn't thinking
is this a psychological thriller? Is it a psychological drama? Is this a romance? I wasn't thinking about the genre. But then I had to think about genre because my editor said, we want another psychological thriller. And I hadn't considered Behind Closed Doors as a psychological thriller. So that was quite hard because I had to start thinking, okay, I need to write a psychological thriller. I need something a little bit like Behind Closed Doors because that's what my readers love. That's what they're going to expect. They're going to expect something very like Behind Closed Doors, but I can't give them the same book. But it has to have the same kind of drama, the same kind of psychological game that there was between the couple. So that was okay. But then you have to write another psychological thriller and another one. So the pressure is there because you want to give your readers what you think they want, but you have to remain true to yourself and write a book that you're happy with. So the pressures come from yourself, from my readers, even though you don't think that you're giving me pressure, but you are, and from my editors, of course, because my editors also have, you know, they know what they want, what sort of book they want. Yeah, because we talk about the market, huh? We talk about the market. Yes, yes, yeah. So what are the good old days when you were writing, I suppose, without this... Yes, there was no pressure. I was just writing the books I wanted, for me, really, because at first, when I started writing, I didn't want to be published. I thought nobody will ever publish my books. And it was just a friend who said to me, you know, you should try and get your books published. So I started, and then once you start, you do want your books to be published. But then, you know, the pressure is completely different after. As soon as you're known for a book, and especially, I mean, I love this, I feel so grateful for the success I've had. But, you know, then you do think, gosh, you know, your next books have to be equally as captivating, and there has to be as much tension and drama as for your first book, and so there's always that pressure. Oh, I think only David Bowie he didn't have this problem. I mean, every record of his was different record. Only David Bowie in music made it. All the other, either we talk about a writer or either we talk about a rock band, they're playing and writing the same thing. Okay. Sorry, that was quite long. That's okay. Λοιπόν, η ερώτηση. Είσαι μία ευπόλυτη συγγραφέα στα best-seller. Κατά πόσο αυτό, το ότι είσαι τώρα στα best-seller, σε επηρεάζει όσον αφορά τη δομή ενός επόμενου βιβλίου? Μιλάμε λοιπόν για την πίεση. Ναι, απάντηση. Υπάρχει πίεση. Ουσιαστικά στην αρχή όταν ξεκίνησα να γράφω δεν έγραφα για να εκδοθώ. Ξεκινούσα και μετά όταν έδινα τα βιβλία μου σε εκδότες μου λέγανε όχι. Πάρα πολλά βιβλία μου δηλαδή απορρίφθηκαν. Άρα έγραφα τα βιβλία μου για μένα. Όπως λοιπόν και τελικά το πίσω από κλειστές πόρτες το έγραψα για μένα. Ήμουν αρκετά τυχερή και πέτυχα να εκδοθώ και πέτυχε και το βιβλίο μου. Στο δεύτερο ουσιαστικά δεν μπορούσα απλώς να πω ότι θα γράψω πάλι ένα βιβλίο μόνο για μένα, γιατί εκεί άρχισε να υπάρχει η πίεση. Η πίεση και από τον εκδότη, ο οποίος ήθελε πια ένα ακόμα ψυχολογικό θρίλερ παρόμοιο με αυτό που είχα γράψει την πρώτη φορά. Όμως εγώ δεν ήθελα να γράψω ακόμα ένα ψυχολογικό θρίλερ ίδιο με το πρώτο. Απ' την άλλη ήξερα ότι και το κοινό μου αλλά και ο εκδότης περίμενε από εμένα κάτι παρόμοιο, αλλά όχι ίδιο. Ήθελα να υπάρχει μια ίδια δομή τύπου να υπάρχει το ίδιο δράμα και ένα ψυχολογικό παιχνίδι μεταξύ ενός ζευγαριού, όμως δεν ήθελα να είναι φυσικά παρόμοιο. Άρα, ναι, υπάρχει πίεση τόσο από τους αναγνώστες όσο και από τον εκδότη, όμως τελικά θέλω να γράψω ένα βιβλίο το οποίο αρέσει σε μένα, το οποίο ευχαριστεί εμένα. Παλιά, άρα, όντως δεν υπήρχε αυτή η πίεση. Και σας υπενθυμίζω και πάλι ότι δεν ήθελα να εκδοθώ στην αρχή. Και όλα ξεκίνησαν γιατί ένας φίλος ή φίλη, man friend or woman friend? I didn't get to publish you. It was a man friend. Man friend. Ένας φίλος, λοιπόν, μου είπε ότι θα έπρεπε να εκδοθείς. Και όταν πέτυχα και ξεκίνησα και έγινα γνωστή, αυτή η επιτυχία έφερε όλο και περισσότερη πίεση. Μια πίεση για να υπάρχει μέσα στα βιβλία μου και ένταση και δράμα. Και το σχόλιο λοιπόν ήταν τελικά ότι μόνο ο David Bowie δεν είχε αυτό το πρόβλημα του να πρέπει να έχει το φόβο ότι θα γράψει κάτι εντελώς ίδιο, γιατί ήταν ο μόνος που κατάφερε να είναι ξεχωριστός κάθε φορά, ενώ συνήθως περισσότεροι και στη μουσική και στην λογοτεχνία είναι τα ίδια και τα ίδια. Και στην αρχιτεκτονική νομίζω παντού. Δηλαδή, Ζάχα Χαντίντ έκανε ένα συγκεκριμένο πράγμα. Δεν είναι κακή η μανιέρα, ίσα-ίσα ή το κλισέ, όπως το λένε. Για μένα είναι ένας τρόπος πιο εύκολης επικοινωνίας και πρόσβασης και σύνδεσης στην ουσία με τα ακροατήρια. Όσο εδώ καλά. Να αρχίσετε να προετοιμάζεστε σιγά-σιγά για κάποιες ερωτήσεις για να γίνει εντελώς διαδραστικό. Εντάξει. Λοιπόν. So,
I think your mother is from France. Yes, she is. And your dad is from Ireland. Yes, that's right. And what about your husband? From Scotland. He's from Scotland. The rugby is great. The rugby, the Six Nations. I don't know if there's any rugby fans. And you lived in Paris for some years. Yes. Actually, he changed life at the job. London, yes. And you had an English language school, yes. A language school. Yes. So, and now you're back in England? Yeah, that's right. Especially, exactly where to? About an hour from London, in the south of London. South of London. A little village. So this is why your heroes are living in a small village, and this is why you told me before that you're going to live in a small village too. Yes, I am going to live in a small village, which is the first time because I've always lived in near very big cities or in cities. But so I am worried that maybe it will be too quiet because there's not a lot. It's like I was telling you, it's a bit like the Miss Marple villages, or I was telling somebody. There's not a lot. There's one pub. There's no shops. So it's going to be quite difficult for me, but it's 1 hour from London, so I can escape to London when I want. Well, it's very strange, because there's only one pub in the village where Finn lives, with Helen. Yes. Do you know, I realise there's a lot of pubs in my books, but that's England. I noticed that in the breakdown, when I read my translation in French, they were always going to the pub. She was always meeting her friends in the pub, and I thought, oh, this is really bad. It gives a really bad impression that we're always drunk in England, but it's just a meeting place for us. You know, it's a meeting place, like a cafe. And actually, Finn has a dog, and yes. By the time we were at the elevator on our way to here, there was a dog too. There was a dog, yes. And I thought, oh my God. I don't have a dog, but I Let's just bring the dog here. After the behind closed doors, I thought I better have a dog in it that actually makes it to the end of the book. So this time I had a lot of problems with Someone makes it behind closed doors for that. Λοιπόν, η μητέρα σου είναι Γαλλίδα, ο πατέρας σου Ιρλανδός και ο άντρας μου Σκοτσέζος. Και το σχόλιο είναι από τη συγγραφέα ότι για το πρωτάθλημα των 6 εθνών στο ράγκμπι, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Και συνεχίζουμε την ερώτηση, έχεις ζήσει πολλά χρόνια στο Παρίσι, σωστά, όπου είχες φροντιστήριο ξένων γλωσσών, αγγλικών. Ναι, σωστά. Και τώρα η συγγραφέα μένει στο Ηνωμένο Βασίλειο, σε ένα μικρό χωριό, 1 ώρα νότια του Λονδίνου. Λέει λοιπόν η συγγραφέα ότι ναι, θα μείνω σε χωριό για πρώτη φορά, με μικρή κοινότητα. Ανησυχώ κάπως γιατί νομίζω ότι θα είναι υπερβολικά ήρεμα. Θυμίζει λιγάκι αυτά τα χωριά που περιγράφουν στην αγγλική εξοχή, στη Miss Marple, όπου υπάρχει μόνο μία pub, μία αγγλική pub και δεν υπάρχουν και καθόλου καταστήματα σε αυτά τα χωριά. Το σχόλιο είναι ότι και ο Φιν έμενε σε ένα τέτοιο χωριό. Ναι, και λέει η συγγραφέα ότι στο breakdown, όταν διάβασα τη γαλλική μετάφραση, λέγανε συνέχεια και πήγανε στην pub και ξαναπήγανε στην pub και ξαναπήγανε στην pub. Και λέω, Θεέ μου, τι εντύπωση θα δώσω στους Γάλλους, ότι είμαστε τελώς αλκοολικοί όλοι οι Άγγλοι, τέλος πάντων, και είμαστε στην pub συνέχεια. Τέλος πάντων, απλώς είναι μια καφετέρια, σκεφτείτε, όχι ότι είμαστε όλοι αλκοολικοί. Και ο Φιν, λοιπόν, έχει ένα σκύλο. Ναι, εγώ δεν έχω σκύλο. Είπα να βάλω ένα σκύλο, γιατί μετά από αυτό τον σκύλο που σκοτώσαμε στο πρώτο βιβλίο, έλαβα διάφορα σχόλια και είπα να βάλω κι εγώ ένα σκύλο ξανά στο βιβλίο. Ο οποίος τουλάχιστον να τα καταφέρει να μείνει ζωντανός. Ναι, και να ζήσει, να επιβιώσει. Ναι. Μέχρι το τέλος. Ναι, γιατί συνήθως μου κάνει πολύ εντύπωση αυτό. Σαν να παρακολουθεί τους ήρωές της στην πραγματική της ζωή. Ενώ συμβαίνει το αντίθετο. Δηλαδή ζει κάτι ο συγγραφέας και το μεταφέρει μετά στο χαρτί. Αλλά η πορεία της είναι αντίστροφη. Δηλαδή ακολουθεί την πορεία του Φιν και της Έλεν, καθώς γυρίζουν στο χωριό που διαδραματίζεται. Είναι πολύ ωραίος ο τρόπος με τον οποίο περιγράφει το μεγαλειώδες τίποτα της αγγλικής υπαίθρου. Εκεί που είναι μία pub, εκεί που όλοι ξέρουν τα πάντα για τους άλλους. Εκεί που είναι πάρα πολύ εύκολο να γνωρίζει ο ένας τα μυστικά του άλλου, όσο και αν προσπαθεί να κρυφτεί. Στους δεύτερους και τρίτους ρόλους, παύλα, περιφερειακούς ήρωες, και εδώ βλέπουμε μια συνεχή προσπάθεια από πλευράς τους να κρύψουν πράγματα. Ενώ για τη συγγραφέα η κεντρική της ήρωες είναι πάρα πολύ διαφανής, όπως ακριβώς τους περιγράφει, ασχέτως αν κρύβουν τα μυστικά τους. Οι περιφερειακοί ήρωες είναι ενταγμένοι σε ένα κλειστοφοβικό και λίγο υπάρχει μια κρυψίνια γενικότερα. Αλλά αυτό έχει να κάνει με τα μικρά μέρη, τα οποία κοιτάνε να κρατάνε καλά φυλαγμένα τα δικά τους μυστικά, αλλά να ασχολούνται απόλυτα και 100% με τα μυστικά των άλλων. Όσοι τα από μικρές πόλεις, νομίζω, με έχετε καταλάβει.
Στην πορεία, καθώς τώρα θα ήθελα να αρχίσουν οι ερωτήσεις σας, πιθανότατα να παίξετε ένα πινκ-πονγκ με την Μπερναντέτ, πιθανότατα να παρέμβω κι εγώ με κάποιες έτσι, πιο διευκρινιστικές κατευθύνσεις. Επομένως, ποιος ή ποια γενναία θα ήθελε να θέσει την πρώτη ερώτηση στην Μπερναντέτ? Παρακαλώ. Σιγά σιγά, γιατί θα έχετε το μικρόφωνο για να σας ακούμε κι εμείς. Okay. What are your influences from modern writers? Because you talked about Agatha Christie. Well, I don't get a lot of time to read now because I'm always writing. And if I do read, I'm asked to read a lot of psychological thrillers for other authors or for my editors. But I love big sagas. So if I could, you know, if a holiday book for me would be something like Wilbur Smith, a great big saga. I used to love James Clavell. I don't know whether his books are now popular now, but I loved all those books. And I think J.R.R. Martin is amazing for holding all those threads in Games of Thrones together. They're the sort of books I really love reading because they just are so different probably from what I write and from everyday life. Okay, thank you. Η ερώτηση λοιπόν ήταν κατά πόσο έχετε επηρεαστεί από σύγχρονους συγγραφείς. Η απάντηση είναι ότι δεν έχω πάρα πολύ χρόνο να διαβάζω πια, η αλήθεια είναι, αλλά όταν το κάνω για τις διακοπές μου, για παράδειγμα, επιλέγω μεγάλες σάγκας, δηλαδή βιβλία, σειρές βιβλίων και μεγάλα βιβλία, όπως για παράδειγμα μου αρέσει πάρα πολύ ο Wilbur Smith, μου αρέσει ο James Clavell, ο J.R. Martin και βρίσκω ότι οι πλοκές, οι πλοκοί, οι χαρακτήρες είναι πάρα πολύ καλά δομημένοι και είναι και πάρα πολύ διαφορετικό το είδος από ό,τι γράφω εγώ και αυτό μου αρέσει να διαβάζω. Και δεν έχει πολύ χρόνο από ό,τι κατάλαβα να διαβάσει περισσότερα πράγματα γιατί πρέπει να διαβάζει μετά από παρέμβαση των εκδοτών της, γιατί πιθανότατα πρέπει να γράψει για αυτά τα βιβλία στα αυτάκια των εκδόσεων των άλλων. Είναι full-time job το να είσαι συγγραφέας. Αν βοηθήσει λίγο τη συζήτηση, τη ρώτησα πόσες ώρες δουλεύει την ημέρα. Μου είπε ότι το απολαμβάνει να ξυπνάει και να ξεκινάει στις 8 και να το τελειώνει μέχρι το τέλος της βραδιάς. Με ένα διάλειμμα για τσάι στις 4 για φαγητό. Απολαμβάνει γενικότερα το να γράφει 4.000 λέξεις κάποιες μέρες σαν αυτό σας περιέγραφα ή με το ζόρι 400 παρόμοιες μέρες σαν αυτές που σας περιέγραψα. Λοιπόν, εσείς που κάνετε την ερώτηση, πώς είστε συγγραφέας, ναι, αστυνόμος καπετάνιος, Χαλκίδα. Α, τέλεια, τέλεια. Δεν φοράω τα μακρινά γι' αυτό. Λοιπόν, είναι συγγραφέας από τις εκδόσεις Μπέλ, εξαιρετικό αστυνομικό. 2 βιβλία διάβασα από σένα, τα βατράχια πρώτα. Ο κύριος Σίμος είναι, με ήρωα αστυνομικό, εντελώς ψυχεδελικός, κατεστραμμένος, κερατάς. Αλλά το σημαντικό είναι ότι είναι στην περιφέρεια, στη Χαλκίδα. Χαλκίδα, it's like Devon. Devon side. Λοιπόν, συνάδελφοι, ποιος άλλος, κάποια άλλη φίλη που θέλει να ρωτήσει κάτι? Ελάτε, παιδιά. Είναι τόσο ευπροσίγουροι και χαρούμενοι. Το μικρόφωνο, παρακαλώ, για να σας ακούσουμε. You didn't mention Patricia Highsmith. No, I didn't. I have read a couple of her. I did say, actually, it's my least favourite question, who's your favourite author, because it changes all the time for me. All the time, yeah. I love, you know, old author. I love people like Nancy Mitford. I love all Nancy that, Mitford, you know. Yeah. I love all books, really. It's very rare for me to find a book I don't like. So, and my favourite author changes depending on what book I read last. So. Η ερώτηση σχετικά με το ποιος είναι ο αγαπημένος σου συγγραφέας είναι μια ερώτηση που μου κάνουν πάρα πολύ συχνά. Μ' αρέσει η Nancy Milford, the name correctly. Ναι, βασικά μου αρέσουν όλα τα βιβλία και νομίζω ότι ο αγαπημένος μου συγγραφέας ποικίλει, ανάλογα με το ποιον έχω διαβάσει τελευταία. Με επηρεάζουν. Η Βρετανική Κοινοπολιτεία έχει βγάλει πληθώρα συγγραφέων αστυνομικής και ψυχολογικής ψυχολογικό θρίλερ λογοτεχνίας. Η ύπαρξη, στην παρουσία μάλλον του έργου της Αγκάθα Κρίστη, είναι σαν σκιά πάνω στο έργο όλων αυτών των νέων, των σύγχρονων συγγραφέων της Βρετανίας. Yes, there are a lot of. I think now, if people are going to be edited, if they want to be published, they have to write psychological thrillers at the moment. It's very hard. That's what's selling, and that's what publishers want. So I was saying earlier, you can read a really beautiful book, a really
I've read beautiful books, but they're not bestsellers. But they deserve to be bestsellers because they write better than I do. And the quality of their book is just amazing, but it's not what people want to read. And I think it's because people want quick reads now. We want everything instantly. So we don't want to take 10 weeks to read a book. What we want to do is read it in a few hours. And we want something where the pace is really, really quick. So at the moment, yes, it's psychological thrillers. Everybody's trying to write psychological thrillers. And it's very hard to find a different theme that hasn't already been done. And what about the curse of Agatha? I mean, do you have all you British writers Agatha Christie in your mind? Yeah. It's like talking about rock and roll, and what about Elvis? And that's the problem as well, because I read a lot of psychological thrillers because I have to, but I don't want to be influenced either. But then I had an idea for a book, and I was really passionate about it, and then I picked up a book by Ruth Ware, and it was exactly my story. And she had beaten me to it. And it was exactly my story. From A to Z, it was the story that I wanted to write. What's her name? Ruth Ware. Ruth Ware. Yeah, Ruth Ware. And that's very hard when, you find your idea gone already. So... Σχετικά με την ερώτηση λοιπόν για τα ψυχολογικά θρίλερ και κατά πόσο υπάρχει και η σκιά της Αγκάθα Κρίστη. Αυτή τη στιγμή, όντως, υπάρχει μία... ο κόσμος θέλει ψυχολογικά θρίλερ. Συγγνώμη για την καραμελά. Δεν ήταν δυνατό να το καταφέρω. Θρίλερ θα ήταν την κατάπινες και έχανες την αναπνοή σου. Είναι επαγγελματικά μυστικά οι καραμέλες. Λοιπόν, ψυχολογικό θρίλερ. Ζητάνε λοιπόν οι εκδότες ψυχολογικά θρίλερ και βεβαίως υπάρχουν πολύ όμορφα βιβλία που άξιζαν να γίνουν bestseller και δεν γίνονται γιατί δεν είναι σε αυτό το είδος, το ψυχολογικό θρίλερ. Έχω διαβάσει πάρα πολλά και λέω: κοίτα, έχει γράψει ακόμα καλύτερο βιβλίο και από το δικό μου. Θα του άξιζε. Το θέμα είναι ότι θέλουμε ναι, μεν ποιοτικά βιβλία, αλλά από την άλλη ο κόσμος, λόγω του ότι είναι έτσι η ρυθμή της ζωής μας πια, θέλουν να διαβάζονται γρήγορα τα βιβλία. Δεν θέλουν 10 εβδομάδες να διαβάζουν το βιβλίο αυτό, θέλουν να το διαβάσουν μέσα σε λίγες ώρες. Οπότε πρέπει να έχουν ένα πολύ γρήγορο ρυθμό οι ιστορίες. Εγώ διαβάζω πολλά ψυχολογικά θρίλερ γιατί πρέπει να διαβάζω, οφείλω να το κάνω. Προσπαθώ όμως να μην επηρεάζομαι, γιατί δεν θέλω να επηρεαστώ στις ιδέες που θα κατεβάσω εγώ. Και μου έχει συμβεί μάλιστα να έχω μια καταπληκτική ιδέα για βιβλίο και να πέσει στα χέρια μου βιβλίο της Ruth Ware. Και ήταν ακριβώς η ιστορία μου, από την πρώτη σελίδα μέχρι την τελευταία, ακριβώς, και λέω: κοίτα, με πρόλαβε. Είχα ακριβώς την ίδια ιστορία, ιδέα να γράψω βιβλίο. Οπότε, καταλαβαίνετε. And it's a bestseller. Και έγινε και bestseller. But, yeah, it's very hard. Παρακαλώ, μισό λεπτό το μικρόφωνο στον φίλο. Θυμάστε αυτό που σας είπα, έτσι, ότι όχι προς το τέλος, στην τελευταία σελίδα είναι το τέλος, εκεί που νομίζεις ότι το πιάνεις και λες «Α, ναι, μάλιστα». Σας καλωσορίζουμε στην Αθήνα, πρωτεύουσα του βιβλίου, και χαιρόμαστε ιδιαίτερα για την παρουσία σας σήμερα στην πόλη μας. Θα ήθελα να ρωτήσω, από τα λίγα έτσι έχω την άποψη ότι η αγγλική κοινωνία και λόγω του προτεσταντισμού που είναι ως επικρατούσα, έτσι, ως επικρατών δόγμα, υπάρχει μια υποκρισία στους ανθρώπους. Δηλαδή, δεν ξέρω, προέρχεται λίγο νομίζω και από το ίδιο το θρησκευτικό δόγμα, οι άνθρωποι να υποκρίνονται και να μην παρουσιάζουν στις σχέσεις τους το πραγματικό τους εαυτό και να παρουσιάζουν μια καλή εικόνα, ενώ κρύβονται κάποια πολλά πράγματα πίσω στο παρασκήνιο. Το γεγονός αυτό σας βοηθάει να παρουσιάσετε μέσα στα ψυχολογικά θρίλερ αυτή την αντίφαση που υπάρχει στην αγγλική κοινωνία και στους ανθρώπους και στις σχέσεις μεταξύ τους, στο επαγγελματικό, στο πολιτικό, στο προσωπικό επίπεδο, στο οικογενειακό επίπεδο και στις σχέσεις τους μεταξύ τους. Ευχαριστώ. Yes, thank you for your question. I've never actually thought about whether the British people are hypocritical, more so than any other nationality, but maybe they are. Maybe this is the perception that other nationalities have of us. And yes, I mean, I think everybody wants to present a better face to the people around them. I mean, I don't really use Facebook, but I know on Facebook, people always present the best side of them. They're going to put photos that might not show the true story of what is going on. And this is what I loved about Behind Closed Doors, because I think we're fascinated by
other people's relationships, we think that everybody has a perfect relationship. And we can be very jealous of that and say, oh, look, they're such a lovely couple. But behind closed doors, it's not like that at all. Or Big Little Lies. Yes. Oh, I love that. Yes, Big Little Lies. So, yes, I don't know. You know, that's an interesting question. Is it just the British that are hypocritical, or does this happen everywhere? But I just think it's a thing about human nature. We want to show the best side of ourselves. We don't like to say there's problems in our relationships. We want everybody to think we're all having a wonderful time and we have the best marriage or the best children, the best everything. So, you know, people look at other people and they see what they want to see. And that suits those people to let them see this side of us. But I think, you know, who is really honest about what they are and what they feel and who they are? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Δεν ξέρω αν τελικά το υποκριτικό στοιχείο είναι χαρακτηριστικό αμιγώς μιας εθνικότητας, των Βρετανών για παράδειγμα. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε ένα τέτοιο θέμα με την εικόνα μας και όλοι προσπαθούμε σε όλες τις χώρες να παρουσιάσουμε την καλύτερη δυνατή εικόνα. Για παράδειγμα, αυτό συμβαίνει στο Facebook κατά κόρον. Εγώ δεν το χρησιμοποιώ. Ξέρω όμως ότι μας αρέσει πάρα πολύ να παρουσιάζουμε στο Facebook το καλύτερο μας σε αυτό. Αυτό συνέβη και στο πίσω από τις κλειστές πόρτες, όπου βλέποντας κανείς τις σχέσεις του άλλου, ο άλλος είχε τον καλύτερο γάμο, την καλύτερη σχέση, έτσι, όλα ήταν καλύτερα, αυτό προκαλεί ζήλια, όμως κανείς δεν ξέρει τι συμβαίνει πίσω από τις κλειστές πόρτες. Το σχόλιο ήταν επίσης κάτι τέτοιο συμβαίνει και στη σειρά Big Little Lies, που είναι καταπληκτική. Συνεχίζει λοιπόν ο συγγραφέας λέγοντας ότι αυτή είναι η ανθρώπινη φύση τελικά και όλοι θέλουμε πάντα να δείχνουμε την καλύτερη μας πλευρά. Ότι έχουμε τα καλύτερα παιδιά, έχουμε τον καλύτερο γάμο, όλα μας είναι καλύτερα. Και τελικά ο καθένας βλέπει και ό,τι θέλει στον άλλον. Βλέπει αυτό που θέλει και τελικά κανείς δεν ξέρει τι είναι απόλυτα ειλικρινές και ποιο είναι η ειλικρινής εικόνα και ποιο είναι το ειλικρινές συναίσθημα. Παρακαλώ, κάποια άλλη ερώτηση. Εσείς, μισό λεπτό. Ελάτε. Καλησπέρα σας. Ήθελα να ρωτήσω, μήπως έχετε στο νου σας να γράψετε κάποια ιστορία σε ένα ελληνικό νησί? Well, if my publisher pays for me to come and spend 3 months on a Greek island, because I can only write about the places I know, I would love to write a book on a Greek island. Can I? Πριν φύγει ο εκδότης μας, η ερώτηση είναι λοιπόν αν θα σκεφτόσαστε να γράψετε κάτι σε ελληνικό νησί. Αν ο εκδότης μου, Έλληνας αγαπημένος, μου πληρώσει να μείνω 3 μήνες σε ένα ελληνικό νησί, γιατί γράφω για μέρη που γνωρίζω, θα το ήθελα πάρα πολύ λοιπόν και περιμένω πρόταση. I think the problem is that I can only write really about the places I know, so I can write about something set in France or in England. My American publisher wanted me to set a book in the States, so I said the same thing. I have to come and live in the States for at least a month or 2 months because I can't write about somewhere I have no experience of. So I would love to, but you know, I'd love to write one. I like little islands in Greece, and it would be lovely, and especially in the summer. Pick your island. Yes, please. Okay, a nice deserted island, not too many tourists, and for at least 3 months. From May to August. Στο Αγγίστρι, κατευθείαν και κοντά. Well, actually, I know. I'm happy to have provoked this. If this happens, there is an English writer called Dan Zurudi. That Zurudi is a Greek name. She's English, but she came for holidays in Simi. She met, like the movie, a fisherman. She married him. She stayed 3 years in Simi, and then they broke up. She went back to England. Do you know Anne Zurudi? Zurudi, Anne Zurudi. Είναι μεταφρασμένη και στα ελληνικά. And I think she's best-selling also. Anyway. Συνέχισε λοιπόν οι συγγραφές μας λέγοντας ότι κάτι αντίστοιχο είπε και ο Αμερικανός εκδότης. Λέγε δεν γράφεις κάτι που να διαδραματίζεται στις ΗΠΑ. Το απάντησα ακριβώς το ίδιο. Θα πρέπει να μείνω, επειδή γράφω, είπαμε λοιπόν βιωματικά και μόνο για μέρη που ξέρω την Αγγλία, ξέρω και τη Γαλλία, θα πρέπει να μείνω τουλάχιστον 1 με 2 μήνες στις ΗΠΑ. Οπότε παρακαλώ, θα ήθελα διαμονή τουλάχιστον 3 μηνών, από Μάιο μέχρι Αύγουστο, σε ερημονήσει στο Bellbox.
Και υπάρχει το σχόλιο λοιπόν από τον δημοσιογράφο μας, ο οποίος λέει για την κυρία Ζουρούδη. Η Άννα Ζουρούδη, η οποία πέρασε ένα καλοκαίρι στη Σύμη, γνώρισε ένα ψαρά, τον παντρεύτηκε, τον χώρισε. Έμεινε 3 χρόνια. Έμεινε 3 χρόνια. Ναι, τα είχατε πει ελληνικά, αυτά δεν θυμάμαι. Ναι. Τα ξαναλέω εγώ. Ωραία. Πρώτος σηκώστε, μετά να ετοιμάζεστε εσείς και μετά κάποιος πίσω. Δύο ερωτήσεις θα ήθελα να κάνω. Η πρώτη, πόσα βιβλία έγραψε μέχρι να εκδοθεί το πρώτο που εκδόθηκε. Και η δεύτερη, εάν τώρα πια, που είναι σε κάποια σειρά συγγραφής, ετών υποθέτω, χωρίς να γνωρίζω, σίγουρα ετών, είχε ή έχει δείγματα κόπωσης για ένα μικρό έστω χρονικό διάστημα, που να σκέφτεται η ίδια ότι θέλει μια διακοπή για ένα μικρό χρονικό διάστημα, που δεν ξέρουμε πόσο θα είναι, μέχρι να επανέλθει στην επόμενη συγγραφή. I think I started writing a saga about a family, and that was 5 books. And then I must have wrote maybe another 3 books. So probably I've got to have 8 books that haven't been published, which I hope one day will be published, but they're not psychological thrillers. A break, I don't know. I'm very aware of time passing. I'm surrounded by a lot of authors who are maybe in their 30s, and I think they're so lucky they have all this time to write. And I know I still have lots of years to write, but writing is it's something I do every day now, and I don't think I would take a break, really, because I don't feel the need to take a break. I'm already quite stressed because next year I don't have a book coming out. It's coming out at the end of next year, which means that I have a year, really, without a book coming out in England. And for me, that's quite hard, because there's so many books I want to write, and that delay, which isn't down to me, it's just because it's the best time for my book to come out, because it's going to be a hardback, and in England there are times of the year when a hardback should come out. I don't know why, but that's the way it is. So, I think I would like to write 2 books a year. I write 2 books a year, so I'd like 2 books a year to be published, but that's not the way it works. So I don't think I would ever take a break. No, I can't imagine that I'd ever say I'm not going to write for a year. It would be really traumatic. My husband would love it, though, because I talk to him. He'd be quite happy, because I don't talk to my husband now. What about the first question? How many books did she wrote 8, before she got published? About 8. 8 books. What do you mean saying I wrote 8 books and nobody wanted to publish them? No. What happened to these 8 books? I mean, can you make They're on my computer. I said, yes, I hope that I can make them into... I hope they will be publishable one day, but I think my problem was they weren't psychological thrillers. And so the return I would have, and I was very lucky, because I used to get some good feedback from the agents, and they would say, we love the way you write, but this book is not right for the market. And in the end, I said to one of them, what is right for the market? And they said, you need to write a psychological thriller. And I said, I will never, ever write a psychological thriller, because it wasn't what I wanted to write. And then I wrote Behind Closed Doors, but for me it was just another book. But I was lucky, I suppose lucky, that it was a psychological thriller, because otherwise I'd still be writing. I'd have about 15 now, and I wouldn't be published. Λοιπόν, σε απάντηση λοιπόν στις 2 σας ερωτήσεις. Ξεκίνησα γράφοντας μία σάγκα, δηλαδή μια σειρά βιβλίων για μια οικογένεια. Αυτά ήταν 5 βιβλία. Δεν εκδόθηκαν. Μετά έγραψα άλλα 3. Οπότε μπορώ να πω ότι στα ζήτητα πήγαν αυτά τα 8. Και τα 8 αυτά δεν ήταν ψυχολογικά θρίλερ. Τώρα, με ρωτήσατε επίσης το αν θα κάνω κάποια στιγμή διάλειμμα. Όχι, ο χρόνος περνάει. Βλέπω τους νεότερους συγγραφείς που είναι στα 30 τους και γράφουν συνεχώς. Θέλω κι εγώ να γράφω κάθε μέρα και αυτό κάνω. Οπότε δεν με βλέπω να κάνω κάποιο διάλειμμα. Δεν το χρειάζομαι επίσης. Άρα, φανταστείτε, έχω αγχωθεί που μέσα στο 19 δεν θα έχω καινούριο βιβλίο. Ουσιαστικά στο τέλος του 19 θα βγει το επόμενο μου βιβλίο, το οποίο για μένα είναι αρκετά σκληρό ότι δεν θα έχω από την αρχή κάτι. Ο λόγος αυτής της καθυστέρησης είναι γιατί βγαίνουν σκληρόδετα σε συγκεκριμένες περιόδους στη Μεγάλη Βρετανία τα βιβλία και αυτό θα είναι ένα σκληρόδετο, οπότε έπρεπε να βγει τέλος του χρόνου. Τέλος πάντων, αυτά τα ξέρουν οι εκδότες. Εγώ γράφω 2 βιβλία το χρόνο και θα ήθελα να δημοσιεύονται, να εκδίδονται και 2 βιβλία μου το χρόνο. Βέβαια, αν έκανα ποτέ διάλειμμα, αυτό θα ήταν πάρα πολύ, νομίζω, καλό και θα χαιρόταν πάρα πολύ ο σύζυγος, διότι όταν γράφω δεν του μιλάω. Οπότε θα του άρεσε πάρα πολύ να του μιλάω, επιτέλους.
Επανερχόμαστε μετά από ερώτηση για τα 8 βιβλία. Πού βρίσκονται, τι έγινε με αυτά και τι ακριβώς σκοπεύετε να κάνετε. Και τα 8 βρίσκονται στον υπολογιστή μου, λέει οι συγγραφές, και ελπίζω ότι κάποτε, μια μέρα θα δημοσιευθούν και αυτά, θα εκδοθούν. Δεν είναι ψυχολογικά θρίλερ όμως, σας επαναλαμβάνω. Όταν τα είχα δείξει σε εκδότες, μου είχαν δώσει πολύ θετικό feedback. Μου είχαν πει όμως, ξέρεις, δεν είναι ακριβώς αυτό που θέλει η αγορά αυτή τη στιγμή. Οπότε κάποια στιγμή, 1, 2, 3, 5, 10 μου είπαν δεν είναι καλό για την αγορά. Λέω, τι είναι το καλό, τι θέλει αυτή η αγορά. Λέει, θέλει ψυχολογικά θρίλερ. Ποτέ. Εγώ δεν πρόκειται να γράψω ψυχολογικό θρίλερ, τους είπα. Και κάποια στιγμή έγραψα το πίσω από τις κλειστές πόρτες, το οποίο δεν το έκανα για να γίνει ψυχολογικό θρίλερ. Για μένα ήταν απλώς ένα ακόμα μου βιβλίο. Φαντάζεστε τώρα και ο κ. Μαρσέλ Προύστ, ας πούμε, να... δεν θα βρει εκδότη. Θα αναζητάει το χαμένο του χρόνου αυτός, όχι εμείς, οι αναγνώστες. Αλλά αυτά τα 8 θα είχαμε το ίδιο πρόβλημα, μιας και είσαι εκδότης, έτσι. Στην Ελλάδα, νομίζω ότι έχουμε περισσότερους συγγραφείς πλέον από αναγνώστες σε κάποιες κατηγορίες. Αλλά στην Ελλάδα θα μπορούσε κάποιος να γράψει 8 βιβλία και να βρει έναν εκδότη να το εκδώσει. Θα μπορούσε. Ναι. Καλά, αυτό είναι άλλο πράγμα. Ναι. Αλλά δεν σου κάνει εντύπωση που τις λένε οι εκδότες εκεί ότι το market θέλει αυτή την κατηγορία. Δηλαδή, να δει τα παλιά της. I think they would be, but because they're not psychological thrillers, they just want me to carry on writing psychological thrillers. Although I have to say that my 4th book is a path to what I want to write. It's not to say I'll never write another psychological thriller, because actually my 5th book probably is a psychological thriller. But my 4th book is, I'm hoping it will bridge that gap so that people will still read my books, even if they're not quite psychological thrillers. So I'm hoping that people read my books because they like the way I write and not just for the content. So it's a little bit, but you know, I don't want to have to think I always have to do a psychological thriller. I just want to write the books that I want to write. So I have to hope that my publisher goes along with that. Δεν είναι τόσο ότι δεν ενδιαφέρονται για αυτά τα 8 βιβλία, μιλάω για τον εκδότη μου τον τωρινό, αλλά είναι απλώς ότι θέλουν το ψυχολογικό θρίλερ. Οπότε αυτό ζητάνε. Το 4ο μου βιβλίο θα έλεγα ότι πάει πιο πολύ προς αυτό που θέλω να γράψω εγώ, αν και το 5ο μου πάλι είναι και αυτό ψυχολογικό θρίλερ. Νομίζω ότι το 4ο είναι κάπου εκεί, ανάμεσα στο κενό ή συνδέει τέλος πάντων αυτό που περιμένει το κοινό, αλλά και αυτό που αγαπάω εγώ περισσότερο, βρίσκεται εκεί στο μετέχνιο. Σε κάθε περίπτωση θέλω όλο και περισσότερο, ελπίζω οι αναγνώστες να με διαβάζουν γιατί τους αρέσει η γραφή μου και όχι πρώτιστα για το περιεχόμενο του βιβλίου μου. Εσείς. Καλησπέρα σας και από μένα. Ήθελα να ρωτήσω πόσο σας έχει επηρεάσει η δική σας γραφή με την ελληνική λογοτεχνία και ποίηση από τους Έλληνες γραφείς του Έλληνες ποιητές. Μπορείς να παραλάβεις γιατί γιατί δεν άκουσα ούτε εγώ. Συγγνώμη. Πόσο σας έχει επηρεάσει σχετικά με το δικό σας περιεχόμενο σε σχέση με την ελληνική λογοτεχνία και ποίηση. Ελληνική λέει. Greek poetry and literature. Έχει χαρακτηριστικά της ελληνικής. Η αρχαία εννοείς, τραγωδία και όλα αυτά. Η αρχαία και σύγχρονη. I haven't really read any. I mean, I loved, my favourite thing at school was when we read the Iliad and the Odyssey. I just loved all that. So I love Greek mythology. It's one of my passions. I don't have enough time to study it, but if I ever went back to university, it would be to study Greek mythology, because I just think it's fascinating. So am I influenced by that? I don't know. I mean, I loved all those stories. I mean, the Iliad and the Odyssey, I just loved them, but I don't think they've influenced my writing as such. I can't really think if they have. That's an interesting question. But I'm glad that at least I've read some kind of, you know, something, because usually if they ask me that in Poland, I say, no, I haven't read any Polish authors at all. So at least I'm lucky here and I have.
Λοιπόν, δεν μπορώ να πω ότι έχω διαβάσει λογοτεχνία, ελληνική ποίηση και να με έχει επηρεάσει. Φυσικά στο σχολείο κάναμε Όμηρο, Ηλιάδα, Οδύσσια, τους έχω διαβάσει και λατρεύω την ελληνική μυθολογία. Αν δηλαδή ποτέ επέστρεφα στο πανεπιστήμιο για σπουδές, θα μου άρεσε να κάνω κάτι πάνω στην ελληνική μυθολογία που την λατρεύω. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση σε κάθε περίπτωση. Λυπάμαι που δεν έχω διαβάσει κάτι περισσότερο. Και φυσικά, αν με ρωτούσαν κάτι τέτοιο στην Πολωνία, θα έλεγα αμέσως όχι, δεν έχω διαβάσει, οπότε δεν έχω επηρεαστεί. Και μια δεύτερη ερώτηση. Δεν έχει γράψει βιβλίο για ελληνικό νησί και δεν είναι επηρεασμένη από τον Εσχύλο. Δηλαδή, you have to shoot him right here, right now. No, that's why. I mean, you know, I have got an idea for a book set on a Greek island, actually. You have? Well, on an island, so why not a Greek one? Και να πούμε ότι έχω ιδέα για ιστορία πάνω σε νησί, μπορώ να το βάλω σε ελληνικό νησί. Οπότε έρανο μετά. Okay, we'll do some fundraising. Έναν έρωνο θα κάνουν άλλοι σε λίγες μέρες. I don't want a 5-star hotel, just a little cabin on the beach. That's all I want. Δεν ανάγκη πεντάστερο. Βολεύομαι κάτι δίπλα στην παραλία, ένα μικρό έτσι, δωματιάκι. Αυτό θέλω. Αν με επιτρέπετε να κάνω κι εγώ μια ερώτηση. What about the rights of your books in case to be a movie film or a TV series? I think you had a lot of... Yes, I've been very lucky. Well, no, I don't know, because Behind Closed Doors was bought, the film rights were bought. They've been with the film company for 2.5 years and nothing has come out yet. The same for the break. Well, the breakdown has only just been bought, but I have no idea if that will ever be on the big screen. And Bring Me Back as well. There's somebody that's very interested in packaging this and he's trying to sell it to somebody in Hollywood. But all this is, I don't live in the hope. It's not something that I'm expecting or thinking, oh, I can't wait, because I know these things just don't really happen. A lot of authors have their books bought for films and they're never made. So if it happens, it will be wonderful because I get to fly first class to New York. Yeah, really, for the premiere. So I'm only interested in it for that. So, you know, and the thing is, I've actually read the script of Behind Closed Doors because I was lucky enough to meet the scriptwriter. And I have to say, there's things in it that aren't in my book and that I would not like to see in the cinema. So, especially if my parents were sitting next to me. Because in my book, for example, there's no sex scenes, but her impression is that if there's no sex, people won't go to see it at the cinema. It's the market. I don't know whether this is true. I go and see films without sex in them, but, you know. And so she has put scenes in which I'm really, it's just not straightforward sex scenes, so I'm quite uncomfortable with it, and I don't think it adds anything to the story. It's not my story. It's not Jack and Grace's story. So, but, you know, once you sell your rights, they can do what they want with your book. So that's another thing. Do I really want to go and see a film of my book that actually isn't my book? So, you know. It's very complicated. It's complicated. So if it's done, it's done. If it's not, it doesn't really matter. You know, it's not something that I lie awake thinking about at night. As long as they're paying for the rights, I suppose. Yes, but, you know, you don't get, you know, I think for Behind Closed Doors, yes, of course I got something. But the thing I love is that I actually only start earning if it makes 50 billion at box office or something crazy. This amount that I can't even begin to imagine. And then I'll get a percentage of the... so, you know, it's not that... I'll be able to buy a chateau in France with it. Η ερώτηση αφορά τα δικαιώματα των βιβλίων για να γίνουν ταινία ή κάποια τηλεοπτική σειρά. Αν υπάρχουν προτάσεις. Η απάντηση είναι ότι ναι. Ήμουν αρκετά τυχερή και μου έχουν γίνει, όχι μόνο πρόταση, έχουν αγοραστεί τα δικαιώματα και από το πρώτο βιβλίο, πίσω από τις κλειστές πόρτες, εδώ και 2,5 χρόνια. Προς το παρόν δεν έχει γίνει ακόμα ταινία. Και της κατάρρευσης έχουν αγοραστεί τα δικαιώματα. Ακόμα δεν είχα νέα. Αυτό έγινε τώρα πρόσφατα. Και ναι, και για το τρίτο βιβλίο έχει αγοραστεί, τέλος πάντων, έχουν αγοραστεί τα δικαιώματα για να γίνει ταινία στο Hollywood. Αυτά παίρνουν χρόνο. Δεν είναι κάτι ότι τα αγοράσανα και αμέσως θα δούμε την ταινία στο Hollywood, οπότε δεν κάθομαι να περιμένω αυτό. Κάθε αυτό. Για σε πολλούς συγγραφείς έχει συμβεί αυτό, να τους αγοράσουν τα δικαιώματα του βιβλίου και τελικά το φιλμ και η ταινία δεν έγιναν ποτέ.
Αυτό που περιμένω και αυτό που θέλω, αν ποτέ γίνει ταινία, είναι να μου βγάλουν πρώτη θέση στο αεροπλάνο, να πάω στη Νέα Υόρκη, να δω την πρεμιέρα. Εγώ γι' αυτό ζω. Και τώρα, όσον αφορά τις κλειστές πόρτες, συνάντησα και την σεναριογράφο και έχω διαβάσει το σενάριο. Μπορώ να πω ότι δεν μου άρεσαν κάποια σημεία που έχει βάλει, τα οποία στο δικό μου βιβλίο δεν υπάρχουν. Για παράδειγμα, θα νιώθα πολύ άβολα να δω την ταινία αυτή να γίνεται πραγματικότητα και να είναι δίπλα μου οι γονείς μου, καθότι στο δικό μου βιβλίο, θα ξέρετε, δεν υπάρχουν σκηνές σεξ. Στο σενάριο αυτό υπάρχουν σκηνές σεξ. Έτσι θέλει ο κόσμος για να πάει να δει ταινίες. Μου είπαν ότι πρέπει να υπάρχει και σεξ. Οπότε, απ' την άλλη, εγώ πιστεύω ότι αυτό δεν προσθέτει κάτι στη δική μου ιστορία. Οπότε δεν το βλέπω και πολύ σκόπιμο. Άρα τελικά το ερώτημα είναι αν το θέλω εγώ αυτό, να δω τελικά μια ταινία που βασίζεται μέσα στο βιβλίο μου, αλλά τελικά δεν είναι δική μου ιστορία. Όλο αυτό είναι κάπως περίπλοκο. Οπότε το αφήνω. Ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Άμα είναι να γίνει πραγματικότητα, θα γίνει. Τώρα, σχετικά με τα χρήματα, εγώ θα πάρω χρήματα και δικαιώματα και ποσοστά από τις πωλήσεις, αφού πουλήσουν 50 δισεκατομμύρια, δεν ξέρω εγώ, το ένα αστρονομικό ποσό, για να πάρω εγώ κάποιο ποσοστό. Και δεν είναι δηλαδή ότι μετά που θα γίνει ταινία, εγώ θα αγοράσω κάποιο πύργο στη Γαλλία. Καμία σχέση. Παρακαλώ. Το μικρόφωνο, μισό λεπτάκι. Ευχαριστώ. Δεν σας ακούνε πίσω, εμείς θα σας ακούσουμε, δεν θα σας ακούσουμε πίσω. Ναι, γεια σας και από μένα. Εγώ ήθελα ερώτηση, διαπίστωση μάλλον είναι. Ο κεντρικός άξονας των βιβλίων σας βασίζεται σε διαπροσωπικές σχέσεις που όμως τονίζονται, βγαίνουν από ένα διαφορετικό πρίσμα, φανερώνονται σε εμάς από ένα διαφορετικό πρίσμα. Αυτό επίσης που μου κάνει εντύπωση και μου αρέσει φοβερά είναι ότι στο τέλος κάθε βιβλίου σας μία πρωτασούλα μικρή, μόνο μία, βγάζει ένα μήνυμα, βγάζει κάτι, συγκίνηση, μήνυμα, περνάει κάποιες έννοιες που μας ακουμπούν εμάς τους αναγνώστες. Είναι μήπως η δικιά σας η θέληση να γράψετε κάτι άλλο εκτός από ψυχολογικό θρίλερ που σας αφήνει να δίνετε αυτά τα ψήγματα στο βιβλίο αυτό που γράφετε, σε αυτό το είδος που γράφετε? Κάποια κοινωνικά μηνύματα περνούν μέσα. Είναι η επιθυμία σας να γράψετε κάτι άλλο που σας κάνει ή απλά θέλετε να δώσετε ένα μήνυμα, έστω και αν αυτό είναι ένα ψυχολογικό θρίλερ? Ευχαριστώ. Yes, you might be very right. I would think that what I like writing are books about relationships. That's what I love. I love relationships, whether it's between husband and wives, whether it's between parents and children. The very first books I wrote were more based to... I love the relationship between fathers and sons, for example. I think that can be a really powerful relationship. So that is the basis of my books. So maybe you're right. Maybe my books are really about relationships, and then I just put psychological elements in to suit the psychological thriller mold. Maybe that's right. But yes, I mean, all my books are about relationships, and that's what I really love studying. I love studying the secrets and the lies that people tell, the things that go on behind closed doors. I just love doing all that, and as long as I can always find a different angle, I'll always write that sort of book. Πολύ σωστά. Ακριβώς. Μ' αρέσει πάρα πολύ να γράφω για τις ανθρώπινες σχέσεις. Τη σχέση μεταξύ συζύγων, μεταξύ γονέων και παιδιών. Με ενδιαφέρει ιδιαιτέρως η σχέση πατέρα και γιου. Άρα, μάλλον έχετε δίκιο. Μου αρέσει πάρα πολύ να περιγράφω σχέσεις, να μελετώ τις σχέσεις. Οπότε τις γεμίζω, μετά τις διανθίζω με ψυχολογικά στοιχεία. Μ' αρέσει να μελετώ όλα αυτά τα μυστικά, όλα αυτά τα ψέματα που υπάρχουν και κάθε φορά να τα προσεγγίζω από μια διαφορετική οπτική γωνιά. Και το μήνυμα που υπάρχει πάντα στο τέλος? It's not conscious, I don't think, to give this message at the end, but actually I do sometimes find a line, but it comes out by itself. I know the one in Behind Closed Doors when she said, actually I can't remember what it was. There's one in what was it at the end of Behind Closed Doors? Μου δίνετε τις πόρτες. I can't remember, what was it? Yeah, anyway, there was this line at the end, wasn't it, that just kind of linked everything together. And it just happens naturally. I don't actually think, oh, I've got to find this message at the end, but it just happens quite naturally that there's this one point in my book that kind of brings everything together and there's a message in it. But it's not. Και στο φέραμε πίσω υπάρχει μια φράση.
Oh, yes, that's it. Yes, that's it. Yes, that's it. Yes, that's it. Exactly. Yeah, that's it. I couldn't remember. I know it was that. Yes, that's it. Δεν μπορώ να πω ότι είναι κάτι συνειδητό αυτή η ατάκα στο τέλος, αυτή η τελευταία φράση. Ωστόσο, νομίζω έρχεται αυθόρμητα και τελικά πολύ φυσιολογικά συνδέει τα πάντα. Και έρχεται και κλείνει και κουμπώνει. Και απλώς έλεγε ότι δεν θυμάται καν η ίδια τώρα την τελευταία φράση και την ψάχναμε. Κάποια άλλη ερώτηση? Οκ, θα πω και εγώ κάτι, δεν θα είναι ακριβώς ερώτηση, θα είναι ένας παραλληλισμός. Well, do you know the song Laila from Eric Clapton? Laila. Yes. So, okay, Are you going to sing it? No. Oh, it's a shame. No, I think everyone knows Laila because Eric Clapton wrote it for Patty Boyd. She was married, Patty, with George Harrison, the Beatles George Harrison. Eric Clapton was deeply and fully in love with Patty Boyd, but here are the lyrics, and it's the same like as Finn would write a song about Laila. Really? I mean, look at that. You've been running and hiding much too long. Gosh, yes. Laila, you know it's just for your foolish pride. Mm-hmm. Laila, you've got me on my knees. Oh, yeah. I'm begging, darling, please. Yeah. Laila, don't you ease my worried mind? Yes. It's like Finn wrote it. It is. I must have been inspired by listening. I tried to give you consolation when your old man had let you down. Like a fool, I fell in love with you in London. Turned my whole world upside down. Yeah, it's amazing. Isn't it? I did listen to that when I was younger because my brother used to play Eric Clapton, so you'd never know. Maybe it all went into my head and came out in a book. You don't know, but it's very good, isn't it? Yeah. If I'd known, I would have quoted that at the beginning You of my book. can use it as a trailer in the radio. If Eric said so. Τίποτα, μια μικρή παρέμβαση, αλλά μου έκανε εντύπωση γιατί είναι η Λέιλα η κεντρική της ηρωίδα και είναι τα πολύ αγαπημένα τραγούδια και θυμόμουν τους στίχους και λέω, παιδί μου, το έχει γράψει ο Κλάπτον για άλλο πράγμα και για άλλη κοπέλα, αλλά είναι όντως σαν να το έχει γράψει ο Φιν εδώ πέρα. Προσπάθησα να σε παρηγορήσω, απογοητεύτηκες από τον πατέρα σου όπως συμβαίνει με την ηρωίδα, έτρεχες μακριά στο Λονδίνο, οπότε είναι ένα πολύπλοκο βιβλίο. Εκτός από κοινωνικά έχει και, αν το παίξουμε ανάποδα, και μουσικά μηνύματα. Λοιπόν, κάποια άλλη ερώτηση? Μήπως θα ήθελε η Μπερναντέ να ρωτήσει κάτι τον κόσμο? Do you want to make a question to the audience? You want to make a question? Yes, actually, that would be good. Actually, did you expect so many people here tonight? No, and thank you very much for coming. It's lovely to see so many people, and thank you for your questions, because I love answering questions from people, because it really makes me think about my books as well. But the question I wanted to ask, which is actually, if I wrote a book that wasn't a psychological thriller, would you read it? But there will always be a psychological element, but that's what I want to know, because it is psychological. Will you still love me tomorrow? Yes, exactly. Λοιπόν, αφού δεν υπάρχει άλλη ερώτηση από το κοινό, να κάνει η Μπερναντέτ μία ερώτηση. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε, είστε πολύ άριθμοι. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ και που κάνατε και πολλές ερωτήσεις. Μου αρέσει πάρα πολύ να απαντώ σε ερωτήσεις, γιατί οι ερωτήσεις μου δίνουν την ευκαιρία να ξανασκεφτώ τα βιβλία μου καθώς τις απαντώ. Η ερώτηση μου λοιπόν είναι εξής προς το κοινό: αν θα έγραφα κάτι που δεν είναι ψυχολογικό θρύλ, θα το διαβάζατε? Πείτε μου, και το σχόλιο είναι θα μ' αγαπάτε. Let's vote. Κάποια στοιχεία, αλλά θα τα γράψω κάτι που δεν είναι κανονικός. We're under Acropolis, so we have to vote. So, who votes for no, please don't write another kind of book? It's me? Only psychological thriller. Who is voting only psychological thrillers? Ένας νησί, άλλος... Islands, Greek mythology. Από ό,τι κατάλαβα, οτιδήποτε και γράψει θα το παρακολουθήσετε, έτσι. You will follow her. Good, thank you. That's very kind. No, but I mean, I will write psychological thrillers again, but maybe not every book will be a psychological thriller. But the book 4 is a story that is very... it's not close to my heart. It's just a story that I really wanted to write, and I'm hoping that people will really feel quite strongly about this story. But anyway, we'll see. So, Bernadette, yes. One of our Greek authors is from Santorini, and he sent me a message, and he said that he is inviting you. You can stay at his place. Yes. But he wants half of the profits. Ah. Okay. Maybe we can negotiate.
Maybe 20% or something. Or they can search together for a Chinese investor. No, Harris, I have a good idea. The 50% can come out of your profit for my book, not out of mine. Let's go for this. We'll talk about it. Λοιπόν, να συνοψίσουμε τα τελευταία σχόλια. Λέει η Μπερναντέτ ότι το τέταρτο μου βιβλίο... Το τέταρτο μου βιβλίο, λοιπόν, δεν θα είναι ένα αμιγώς ψυχολογικό θρίλερ. Είναι μια ιστορία που θέλω πάρα πολύ να γράψω, που έχω μέσα μου, στην καρδιά μου και θέλω να την αγαπήσετε επίσης. Θα έχει κάποια στοιχεία ψυχολογικά. Οπότε αυτό δεν θα είναι κάθε βιβλίο μου ψυχολογικό θρίλερ. Το πέμπτο θα είναι. Ο εκδότης μας, ο Χάρης Νικολακάκης, λέει ότι έχει ανταπόκριση από Σαντορίνη. Ο συγγραφέας μας, Ξενοφών Φήτρος, καλεί την Μπερναντέτ να γράψει το βιβλίο της στη Σαντορίνη. Ωστόσο, θέλει τα μισά κέρδη. Η Μπερναντέτ νομίζω θα κάνει μια σκληρή διαπραγμάτευση και θα δώσει ή το 20% ή τελικά μάλλον θα κλείσουμε με το 50% από τις ελληνικές εκδόσεις Bell, οι οποίες θα πάνε στον κύριο Φήτρο. Θα τα βρούμε over dinner, And there are proposals, I mean, without any percentages on the profit. Να γράψετε ή να φιλοξενήσετε. We have houses and homes all over the Greek islands. Thank you. Ready to I will base all my future books in Greece then. Τέλεια. Όλα τα βιβλία τα επόμενα είναι σε ελληνικά νησιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, όπως ευχαριστούμε και την Μπερναντέτ που παραβρέθηκε στην Αθήνα. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια κατάχρηση, επειδή πρέπει να φύγω, είναι κακιά μέρα για μας στην Athens Voice, που την έννοια ότι στέλνουμε το έντυπο σήμερα το βράδυ για τύπομα. Να κάνω μια κατάχρηση να με υπογράψει πρώτα τα δικά μου τα βιβλία. Έτσι. Εγώ σας ευχαριστώ. Yes, I shall do it now. Ναι, το στείλω. Γιατί άλλα μόλις.